Κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των δικαστικών αρχών, των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας, κύριοι επικεφαλείς των δημοτικών παρατάξεων του Δήμου Ξύλου Ερμούπολης, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι του Πανεπιστημίου Αιγαίου, της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Κυκλάδων, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι συλλόγων, φορέων και οργανισμών, αγαπητές κυρίες και αγαπητοί κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην αίθουσα συνεδριάσεων του ιστορικού δημαρχιακού μας μεγάρου στην Ερμούπολη της Ξύλου και σας ευχαριστούμε θερμά για την εξαιρετική τιμή που μας κάνετε να παρευρίσκεστε σήμερα, Δευτέρα, 18 Δεκεμβρίου 2023, στην τελετή ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής του Δήμου Ξύλου Ερμούπολης. Μετά το πέρας της ορκομοσίας θα ακολουθήσουν οι ομιλίες του νεοεκλεγέντος Δημάρχου Ξύλου Ερμούπολης κ. Αλέξανδρου Αθανασίου, όπως επίσης και του επερχόμενου Δημάρχου κ. Νικολάου Λιβαδάρου, καθώς και σύντομοι χαιρετισμοί των επίσημων προσκεκλημένων και των επικεφαλής των κομματικών παρατάξεων του νέου Δημοτικού Συμβουλίου. Σεβασμιότατε, παρακαλούμε. Ευλογήσον Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Καλόν απίστεως και ημών απραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέπτυξεσαι την πίμνη σου ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκπίσω την ταπεινώση τα ύψηλα, η πτωχία τα πλούσια. Πάτερ Ιερά Κατηγόλε, πρέπευε Χριστό του Θεό, σωθήνε τα ψυχάς ημών. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, είπε του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Δωροθέου, και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος, του Κυρίου δεηθώμε, είπε του δούλου του Θεού Αθανασίου, Αλεξάνδρου, και των μελών του περί αυτών Δημοτικού Συμβουλίου, Κυρίου δεηθώμε, υπέρ ενισχύσεως και κατεβοδόσεως του περί του λαού, της νήσου ταύτης έργου αυτών, του Κυρίου δεηθώμε, των Αγίες Ανθράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσπίσιμων Θεοτόκου, για υπαρθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Την πρέπειση πάσα δόξης και προσκύνησης του Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την Ικαίη, Χριστός αιώνας των αιώνων. Κύριε Θεός ημών, που εν σοφία τα πάντα εξ πόντου εις το ίδιο παρακαγόν, αυτός δέσποτα των απάντων και τους τόνους ο τούτος, που συνδόκησα στη διαγωνία του άρχη του λαού αναλαβή, ευλόγησε και εις πάντα έχουν αγαθόν και σε βάση καθοδήγησα. Έντισον αυτούς τη δεξίψους δύναμη, φρούρισον αυτούς υπό τη σκέπη των τελείων σου, χάρισε αυτής ειρηνική την πολιτεία και καταξίωσον αυτούς καλών έργων που είσαστε και τα ευάλε στάση διαπαντός πράγμα, επί επιμερία και προόδο του αναλήψαντος αυτούς λαού της νήσου ταύτης Ήρου. Ότι σών του κράτος και σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
δεξιά στο Ευαγγέλιο και δημοτική σύμβουλη. Αν θέλετε να υψώσετε τη δεξιά, έτσι και τα τρία δάχτυλα και να επαναλαμβάνετε όλοι μαζί κοντά. Ορκίζομαι εις το όρμα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος, να φυλάτω πίστη στην πατρίδα, υπακουείς το Σύνταγμα και τους νόμους, και να εκπληρώνω τη μείω σκέψη ειδήτως τα καθήκοντά μου. Άξι. Και ότι θα εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Καλώς. Με αίσθημα απόλυτου σεβασμού προς τις κυρίες και τους κυρίους προσκεκλημένους, θα μου επιτρέψετε να σας ενημερώσω πως δεν θα επαναλαμβάνονται οι προσκομίσεις προς τη φόρηση τόσο της ζωής των ομιλιών, όπως επίσης και των χαιρετισμών που θα ακολουθήσουν. Διευχών τον Αγίο Πατέρα τιμών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον τιμών, ο Δεσπότημων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη, αν θα θέλετε να προσθέσετε ένα σύντομο χαιρετισμό. Αξιότιμη και αγαπητή κύριε Υπουργή, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δημαρχερόδου, κύριε Γραμματέας του Επιτροπέου Διοίκησης, όπως είπε η κυρία, δεν θα επαναληφθούν οι προσκολήσεις. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπολίτες, κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε καταρχάς για την ευγενική πρόσκληση να παριστάνετε σήμερα εδώ, να τελέσουμε τη σύντομη αυτή ιερή ακολουθία και να αναγνώσουμε τον όρκο για τον οποίο ήδη επισήμως αναλαμβάνεται από την 1η Ιανουαρίου τα ευθυνοφόρα καθήκοντά σας και καλείστε να διαβολήσετε αυτό το ευλογημένο νησί και την ιστορική πόλη μας με αίσθημα ευθύνης, αγάπης και συνέπειας απέναντι στο λαό του Σύρου, ο οποίος δια πλειοψηφίας σας εξέλιξε και σας ανέδειξε την επόμενη τετραετία πρώτο πολίτη. Τόσο εσείς, κύριε Δήμαρχε, όσο και οι επικεφαλείς των άλλων δημοτικών παρατάξεων, οι οποίοι ήρθατε στην αρένα αυτή και στο στίβο της διαδικασίας εκλογής, είστε επιβόλυτοι, έτοιμοι και αγαπητοί σε όλους μας τους συμπολίτες. Τούτο σηματοδοτεί μία θητεία που θα τη διακρίνει η συνεργασία, η αγάπη, η ενότητα κυρίως. Σήμερα ο τόπος μας χρειάζεται σε όλα τα επίπεδα, παράπτωτε και άλλοτε ενότητα, ώστε τα όσα εδώ σε αυτή την αίθουσα θα αποφασίζονται να είναι πάντοτε όχι ένας ανταγωνισμός σκέψεων και προβληματισμών, αλλά αποφάσεις επί επιμερία του λαού της Ήρου και του λαού της πρωτεύουσης και της περιφερίας του Νοτίου Αιγαίου και των Κυκλάδων της Ερμοπόλεως, της ιστορικής πόλεως του Ερμού. Ο εδώ πανιστάμενος και συνεχόμενος αδελφός Πέτρος, όσο και η κοινότητά μου, έχουμε πολλές φορές δηλώσει ότι η Εκκλησία θα είναι αΐ παρούσα. Συνοδηγόρος και συνοδίκη σας σε ό,τι καλών έργων για την ανακούφιση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η μικρή μας κοινωνία και που καθώς οι περιστάσεις όχι μόνο τοπικώς αλλά και παγκοσμίως είναι πολλές, ενδέχεται πολλά από τα μέλη της από αυτές να δοκιμάζουν.
εντάξετε φιλανθρωπικό έργο για τους ευελιστάτους, τους συμμορήτες μας. Πρέπει να σας ομολογήσω ως κειμενάρχης ότι είναι αρκετοί και χρειάζονται την αγάπη μας και τη στοχή μας και από την Εκκλησία αλλά και από την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχετε εμπειρία από το παρελθόν και αυτό είναι ένα όπλο το οποίο είμαι βέβαιος ότι πολύ καλά θα χρησιμοποιήσετε για να επιτελέσετε το έργο σας. Και εδώ, αδελφοί συνιεροχήμοι, σας ευχόμεθα και η ταπεινότητά μου καλή επιτυχία. Να έχετε υγεία όλοι, να δώσετε τα χέρια μεταξύ σας και να πορευτείτε όλοι μαζί για το καλό της ίδας μας. Άξι και στερεωμένο. Αγαπητοί μου, για να κάνουμε την κοινωνία πιο ανθρώπινη, πιο άξια για τον άνθρωπο, χρειάζεται να επανεκκινήσουμε την αγάπη στην κοινωνική ζωή. Πολιτικό, οικονομικό, πολιτιστικό επίπεδο, καθιστώντα την τον σταθερό και υπέρτατο κανόνα της δράσης. Βρήκα κατάλληλα αυτά τα λόγια του Πάπα Ιωάννου Παύλου Δεύτερου για να ζητήσω από εσάς, από όλους και όλες, σήμερα να κάνετε κι εσείς σταθερό και υπέρτατο κανόνα δράσης σας την αγάπη και μόνο την αγάπη. Ακόμα και την συμπραγματική αγάπη που αποκαλούμε έλεος, που είναι η πιο υψηλή και η πιο ευγενική μορφή σχέσης των ανθρώπων μεταξύ τους. Η αγάπη πρέπει να εμψυχώνει κάθε τομέα της ανθρώπινης ζωής, αρχίζοντας από το δικό μας μικρό ευλογημένο τόπο, αλλά και ευρύτερα στην πατρίδα μας, στην Ήπειρό μας, στον κόσμο όλο. Ο πολιτισμός της αγάπης εγγυάται το κοινό καλό, βοηθάει στην ολοκληρωμένη ανάπτυξη του ανθρώπου. Σας εύχομαι να εξαντλήσετε κάθε απόθεμα διάθεσης για προσφορά στους δημότες και επειδή η αγάπη δεν περιορίζεται μόνο στην κοσμική διάσταση των ανθρώπινων και κοινωνικών σχέσεων, να φροντίζετε να καλλιεργείτε η δική σας προσωπική σχέση με τον Θεό, μοναδική πηγή αγάπης και δύναμης. Να έχετε καλή πορεία για το συλλογικό κοινό καλό. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Τον Οκτώβριο στις αυτοδιοικητικές εκλογές, οι Συριανοί Συριανές μας τύπησαν με την ψήφωνη και έδωσαν μια καθαρή εντολή να διοικήσουμε τον ευλογημένο τόπο μας. Ζούμε αδιαφυσβήτητα σε μια ιστορική συγκυρία πολύ μεγάλων προκλήσεων μέσα σε έναν κόσμο που αλλάζει συνεχώς με ταχύτερους ρυθμούς. Με ανοιχτές ακόμη τις πηγές της οικονομικής κρίσης, αλλά και των λοιπόν κρίσεων που καλάρισαν και καλαρίζουν την ανθρωπότητα. Υγειονομική, ενεργειακή, κλιματική αλλαγή, πολέμων κλπ. Με βαθιά χαραγμένα στο κοινωνικό σώμα, τα σημάδια από την ηθική χρεοκοπία αρχών και αξιών πρέπει γενικότερα να αλλάξουν. Με επιβεβλημένη την αλλαγή νοοτροπίας. Να αφήσουμε πίσω το εγώ και να νοιαστούμε όλοι μαζί για το εμείς. Χωρίς αρχές συλλογικότητες και πολίτες. Να ξαναζωντανέψουμε θεμελιώδεις αρχές και αξίες για την πολιτική και τη δημοκρατία του τόπου μας. Για να κλείσουμε σε λίγα, χρειαζόμαστε λέξεις που να εννοούμε και να εφαρμόζουμε, όπως η ενότητα, συνεργασία, αποτελεσματικότητα, σεμνότητα, αξιοκρατία, ανάπτυξη, ασφάλεια, αλήθεια, αναγέννηση, όπως ήταν και το όνομα του συνδυασμού μας. Αυτή είναι η εντολή που πήραμε στις 8 Οκτωβρίου 2023 από τις Συριανές και τους Συριανούς. Τους οποίους απευθυνθήκαμε με καθαρότητα και ειλικρίνεια, παρουσιάζοντας το πρόγραμμά μας και τις θέσεις μας με Παρισία. Για το σήμερα και το αύριο του νησιού μας. Αυτή την εντολή πρεσβεύει η δημοτική μας αρχή και οφείλουμε να την τιμήσουμε στο αρχαίο,
χωρίς να καψέσουμε τις προσδοκίες των συμπολιτών μας. Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα έχουν όλες και όλοι την ίση στην τιμή να ορκιζόμαστε δημοτική αρχή του Δήμου Σύρου Ερμούπολης, του τόπου μας, του νησιού μας, το οποίο χρωστάμε όλοι και όλοι, δίχως να μας χρωστάνε. Δίνουμε αυτόν τον όρκο έχοντας την αγάπη και την εμπιστοσύνη των συμπολιτών μας. Γι' αυτό και δεσμεύομαι για διαρκή προσπάθεια για το καλό και την προκοπή του τόπου μας. Το ίδιο ισχύει και για τους συνεργάτες μου, εκλεγμένους και εμείς. Θέλουμε να αποδειχθούμε άξιοι αυτής της αγάπης και της εμπιστοσύνης προς τα πρόσωπά μας. Δεσμεύομαι επίσης για άλλη μια φορά ότι θα είμαστε η Δημοτική Αρχή όλων των Σιγιανών, χωρίς εξαιρέσεις και χωρίς αποκλεισμούς. Στους συναδέλφους όλων των Δημοτικών Παραπέξεων που δεν εξελίξαν, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο για την προσπάθειά τους, καθώς δεν είναι καθόλου λίγο να εκθέτεις τον εαυτό σου στα κοινά, στην κοινή προσπάθεια. Οι πρόσφατες αυτοδιοικητικές εκλογές ανήκουν πλέον μόνο στο παρελθόν. Από σήμερα κοιτάζουμε μπροστά και μόνο μπροστά. Κάνουμε μια νέα αρχή που αντιλαμβάνεται την άσκηση του δημοσίου καθήκοντος ως προσφορά στον τόπο μας και τους ανθρώπους. Κατάθεση δυνάμεων, ψυχής και σκληρής δουλειάς ως ανταπόδοση σε όσα αυτός ο εκλογημένος τόπος μας έδωσε, μας δίνει και θα συνεχίσει να μας δίνει. Θεμέλιο αυτής της νέας αρχής θα είναι η υπεύθυνη ανταπόκριση μας σε βασικά αυτονόητα που πρέπει να χαρακτηρίσουν τη δημόσια ζωή στο νησί μας. Προκειμένου να τα καταφέρουμε και να κινηθούμε γρηγορότερα προς το μέλλον, επιστρατεύουμε το όραμα αλλά και τη συνετή καθημερινή πολιτική πράξη μαζί με την κοινή λογική. Σε αυτό το σημείο, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τον αγαπημένο Δήμαρχο, τον κ. Νικόλα Λιβαδάρα, τους συνεργάτες του Ερετού, καθώς και το υπηρεσιακό προσωπικό του Δήμου μας, για την αγαστή συνεργασία που είχαμε τον τελευταίο τρίμηνο μετά τις εκλογές, αλλά και την προηγούμενη περίοδο, στα πλαίσια των καθηγόντων μας ως συμπολίτευση και αντιπολίτευση. Τιμούμε το έργο όλων των προηγούμενων δημοτικών αρχών, χωρίς σκιές, μικροπρέπειες και μικροπολιτική. Υποστηρίζουμε το θετικό άποπο αυτό και αν προέρχεται. Έχουμε προτείνει προεκλογικά λύσεις προβλημάτων που ταλανίζουν χρόνια τον τόπο, χωρίς ευνηδιασμού και αναστάτωση της κοινωνίας. Δεν είμαστε βαδί του παραλογισμού να σπαταλιέται ενέργεια στο πώς θα βρεθούν οι φθηνές δικαιολογίες, αντί να βρεθούν οι λύσεις για τα προβλήματα που χρονίζουν τη ζωή του. Επίσης, δεν θεωρούμε ότι είμαστε εμείς αυτοί που κατέχουν την απόλυτη αλήθεια για όλα και δεν είμαστε καθόλου, μα καθόλου αιμονικοί στη δική μας αλήθεια. Προτεραιότητά μας είναι οι λύσεις, καθώς και η διαρκή στόχευση στην ανάπτυξη του τόπου, στη βελτίωση της καθημερινότητας, στην ενίσχυση της οικονομικής και κοινωνικής συνοχής των δημοτών μας. Με ρεαλιστικό σχέδιο, με ορθή ιεράρχηση και με όσο το δυνατόν πλατιά συνένεση. Όχι μα όλων αυτών, η συνεργασία. Τίποτα μεγάλο δεν μπορεί να είναι έργο του ενός. Πάντα χρειάζεται να ενωθούν πολλά μυαλά, πολλά χέρια, πολλοί άνθρωποι για να ανοίξουμε τους δρόμους που θα μας πηγαίνουν στο αύριο. Γι' αυτό πρωτίστως οφείλουμε να αντιμετωπίσουμε το Ιστορικό Αυτό Δημοτικό Συμβούλιο ως το κορυφαίο όργανο δημοκρατικής λειτουργίας στο νησί μας και ως όχημα για να πάμε τη σειρά μας μπροστά. Με πνεύμα ενότητας, συλλογικότητας και υπευθυνότητας. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη του Νοτιού Αιγαίου, κ. Γιώργο Χατζημάκου, τον Γορικό Περιφερειάρχη Κλάδων, κ. Γιώργο Λεονταρίδη και τους περιφερειακούς συμβούλους της τρέχουσας αλλά και της επόμενης εκδοτικής περιόδου που είναι πάντα δίπλα μας. Δηλώνω απερίφραστα ότι θα είμαστε δίπλα τους και εμείς σε ό,τι μας χρειαστούν. Όχι μόνο γιατί ο δεσμός Α και Β βαθμών αυτοδιοίκησης είναι άρρηκτος και αλληλοσυμπληρωματικός, αλλά γιατί είναι πάντοτε κοντά μας σε ό,τι τους ζητήσουμε. Όλοι μας είμαστε επιλογές του εκλογικού σώματος και όλοι πρέπει να τιμήσουμε την εντολή των συμπολιτών μας. Η θεσμικά διακριτή ρόλη μειοψηφιών και πλειοψηφίας δεν είναι εμπόδιο για συνεργασία, για συμπόρευση και δημοκρατική ανταλλαγή απόψεων για τα προβλήματα του τόπου. Αναγνωρίζοντας πάντα ως θεμητή την έκφραση της διαφορετικής άποψης και της καλόπιστης παραγωγικής κριτικής με προτάσεις συγκεκριμένες, τείνουμε χέρι συνεργασίας προς όλες τις παρατάξεις στην μειοψηφία. Αλλά η συνεργασία δεν μπορεί να αφορά μόνο εμάς τη συμπολίτευση, πρέπει να γίνει κτήμα όλων μας. Ο Δήμος Σύρου Ερμούπολης θα είναι Δήμος ανοιχτός στον Δημότιο, όπως έχω προεκλογικά αλλά και μετεκλογικά δεσμευτεί. Η αυτοδιοίκηση είναι θεσμός που από το Σύνταγμα είναι ο πλησιέστερος φορέας διοίκησης στον πολίτη.
Ο Δήμος δεν υπάρχει ούτε για τον Δήμαρχο, ούτε για τους έχοντες θέσεις ευθύνης, ούτε για τους δημοτικούς και τους δημοτικούς συμβούλους. Υπάρχει για να νοιάζεται και για να φροντίζει τους δημότες. Αυτή είναι η αποστολή. Και η επιπλήρωσή της είναι αυτονόητο καθήκον για όλους εμάς. Πάνω απ' όλα και από όλους είναι οι Σιρκανές και οι Σιρκανοί. Αυτή είναι η μόνη εντολή μας, σε αυτούς λογοδοτούμε. Και αυτή θα είναι και η τελική περιπέτεια. Αντιμέτωποι με σειρά προκλήσεων και ευκαιριών, απόρρια της εσωτερικής αλλά και της διεθνούς πραγματικότητας, η Σύρος καλύτερα να αποδείξει ότι μπορεί με επιτυχία να προσαρμοστεί στις νέες αντιλήψεις και στις σύγχρονες ανάγκες. Είναι προφανές ότι οι δημοκρατικές αντιλήψεις και οι αναχρονιστικές νοοτροπίες που αποτελούν τροχοπέδι για την πορεία μας πρέπει να μείνουν οριστικά στο περιθώριο. Στη Σύρα μας αξίζει να τολμήσει, να βγει μπροστά, να γίνει εξωστρεφής, προετοιμασμένη, δυνατή, ενωμένη. Αυτό είναι ακριβώς το στόχο που θα υπηρετήσει η νέα διοίκηση του Δήμου. Γνωρίζουμε πως δεν έχουμε ούτε μισό λεπτό για χάσιμο, ούτε χρόνο προσαρμογής, αλλά ούτε και περίοδο χάρητος. Ξέρουμε πως πολίτες περιμένουν να δουν άμεσα δείγματα έργου και επέλεξαν γνώση, εμπειρία και δράση. Γι' αυτό και θα κινηθούμε γρήγορα όπως και στοχευμένα. Ασφαλώς δεν υπάρχουν ούτε λαγή στα καπέλα, ούτε μαγικά ραβδάκια με τα οποία μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μέσα σε λίγο χρόνο χρόνιες υποθέσεις. Όμως υποσχόμαστε καθημερινή σκληρή δουλειά, προγραμματική συνέπεια και ευήκο αόρατα, ώστε το συντομότερο δυνατόν οι δημότες μας να έχουν αποτελέσματα που θα αποδεικνύουν όχι ασφαλώς ότι λύθηκαν όλα τα προβλήματα, αλλά σίγουρα πως κινούμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση. Ένας είναι ο απότερος στόχος της πολιτικής μας, καλύτερη ποιότητα ζωής για όλους. Αποζητούμε και θέλουμε την ενεργό συμμετοχή όλων των δημοτών. Ξεκινάμε με το μήνυμα πως τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο, όταν κοινός σκοπός για όλους δεν είναι άλλος από το κοινό καλό και από την κοινή προσπάθεια για την αναπτυξιακή πορεία του νησιού μας. Για μια σειρά απελευθερωμένη από τον κακό σε αυτό και τις προκαταλήψεις της, που μπορεί να βλέπει κατάματα το μέλλον, για μια σειρά που να λάβει ξανά. Το πιστεύουμε ότι μπορούμε να εμπνεύσουμε και να πετύχουμε. Με καθαρές κουβέντες και με καθαρές σχέσεις. Με όραμα και μεθοδικότητα. Με τη στήριξη των εργαζομένων του Δήμου μας, που είναι οι βασικοί μας συνεργάτες. Με τη συμμετοχή όλων των υγιών δυνάμεων του τόπου μας και με την ενεργοποίηση της ίδιας της κοινωνίας. Καλή θητεία σε όλους και όλες, κύριοι συνάδελφοι από καμιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα, η δημοκομοσία των ελευθερών που αναδείχθηκαν από τις εκλογές του Οκτωβρίου, ξεκινά να γράφεται ένα νέο κεφάλαιο στην πολιτική αυτοδιοίκηση του νησιού μας. Ένα ξεκίνημα με διάθεση και δουλειά. Ένα ξεκίνημα με όραμα. Ένα ξεκίνημα με ελπίδα. Αυτά τα στοιχεία χαρακτηρίζουν την παρούσα δημοτική αρχή στο ξεκίνημά της και με αυτά τα στοιχεία ξεκινά κάθε νέα δημοτική αρχή. Ο δρόμος της αυτοδιοίκησης μπορεί να έχει όμορφα και στολικά μονοπάτια που σου δίνουν δύναμη και αισιοδοξία για τη συνέχεια. Έχει όμως και δύσκολους δρόμους. Δρόμους που δυναμώνουν την κούκκιση για αγώνα, αλλά κρίνουν και απογοητεύσεις. Όταν οι παράγοντες, πέρα από τη θέληση και τη δύναμη σου, σε εμποδίζουν στο να φτάσεις στο επιχειρητικό αποτέλεσμα. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ στις βασικές προτεραιότητες μας για τον Δήμο, την τρέχουσα ποικίλα. Θέλαμε ένα Δήμο δίπλα στους δημότες μας, χωρίς διακρίσεις, ανοιχτό στον καθένα, προσπαθώντας να αποτελέσουμε την δημοτική αρχή που θα ακούσει όλους τους δημότες και θα συμβάλλει από την πρώτη στιγμή στη βελτίωση της καθημερινότητάς τους. Θέλαμε ένα Δήμο που θα διεκδικήσει και θα φέρει σημαντικές χρηματοδοτήσεις στο νησί μας, ώστε να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε εξ αρχής, να οριμάσουμε και να υλοποιήσουμε έργα υποδομής και αναπτυξιακά έργα. Θέλαμε και ήθελα προσωπικά να διευθετήσουμε ένα διαχρονικό έτοιμο των δημοτικών αρχών του νησιού μας και την παραχώρηση του τμήματος του στρατοπέδου στο Δήμο μας. Ωστόσο, η παρούσα πολιτική αρχή κρίθηκε από την αρχή να αντιμετωπίσει δύο σημαντικές κρίσεις. Η θητεία μας συνέπεσε στο ξεκίνημά της με μια πανδημία πρωτόγνωρη, η οποία άλλαξε τον τρόπο που ζούμε και εργαζόμαστε. Στη συνέχεια, προέκυψε η ελληνική κρίση, που δυσκόλεψε σημαντικά και καταπολύ την εκτέλεση των ελληνικών έργων και συνολικά την οικονομική διαχείριση όλων των Δήμων. Τις δύο αυτές κρίσεις, η παρούσα δημοτική αρχή κατέβαλε κάθε προσπάθεια να τις αντιμετωπίσει. Και πιστεύω ότι ανταποκριθήκαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γιατί από την αρχή επιλέξαμε να πορευτούμε ασκώντας μια οικονομική πολιτική με αρχές
αξίες και σεβασμό στο δημόσιο κλίμα. Μια πολιτική με διαρκή στόχευση στην αξιολόγηση της δημοτικής ακρίβειας της ουσίας. Μια πολιτική που έφερε επιπλέον ήδη σπόρους στο Δήμο μας και μας επέτρεψε τη διατήρηση σταθερών δημοτικών κεντρών με εφαρμογή μείωση ιδιαίτερα την περίοδο του κορονοϊού. Μας επέτρεψε να διατηρήσουμε συνολικές κοινωνικές παροχές που έχει διαχρονικά ο Δήμος μας, όπως η δωρεάν λειτουργία της αστικής κοινωνίας, η οικονομική ενίσχυση των σχολικών επιτροπών, η λειτουργία των τελικών σταθμών και ιδιαίτερα στην τομή του ΒΙΣΑ, η λειτουργία των αθλητικών και των πολιτιστικών χώρων, το πλούσιο πολιτιστικό πρόγραμμα. Μας επέτρεψε να ενισχύσουμε το σύνολο των δημοτικών υπηρεσιών με προμήθεια νέου εξοπλισμού που αντικατέστησε παλιά καταξιωμένα μηχανήματα και ήθελε να βοηθήσει το προσωπικό του Δήμου μας. Μας επέτρεψε παράλληλα όμως να επεκτείνουμε τη δημοτική δράση με νέες παρεμβάσεις όπως η ενίσχυση των σχολικών μονάδων με πιο προσωπικό καθαριότητας σε σχέση με το παρελθόν και η λειτουργία της δημοτικής φιλαρμονικής με επιπλέον εκπαιδευτικό προσωπικό να έχουμε ένα τουριστικό πλάνο με σημαντικές δράσεις για υποστήριξη από ειδικούς επαγγελματίες του τουρισμού. Στο πλαίσιο της επέκτασης της δράσης της ΔΕΙΑΣ, σε όλο το νησί προχώρησαν τα έργα του αποσχεδιασμού διευθύντου της Βάρης και ολοκληρώθηκε το έργο αύξησης της δυναμικότητας και συνολισμού του περιοδικού καθαρισμού της Ευούπολης, ενώ ολοκληρώθηκε και μελέτη από τα σχετικά δίκτυα του υπολείπου του νησιού μας, δηλαδή των περιοχών του Φίνικα, Δύση Αγαλικά, Τζιά και Βοσιτονίας, καθώς και η αγορά υποπέμπτει με κατασκευή απαραίτητη μονάδα εξεργασία δημάτων. Παράλληλα, προσπαθήσαμε να δώσουμε διεξόδους σε προβλήματα σύνθετα και διαχρονικά, όπως το κυκλοφοριακό πρόβλημα της Ευούπολης, υλοποιώντας ένα παράλληλο συνδυασμό που συνδύασε την δημιουργία του νέου χώρου στάθμισης στην περιοχή Λυσάκη, την αγορά υποπέμπτου στην περιοχή της Αλαγιάς και τη διαμόρφωση του συνδυαστικού χώρου στάθμισης. Ενισχυτικά, ως προς αυτό θα λειτουργήσει και η παρασύσταση της δημοτικής αστυνομίας, η οποία έχει ήδη τροποποιηθεί. Η ίδια τακτική επιλέξαμε να εφαρμόσουμε στην περιφέρεια του νησιού, υλοποιώντας μια πολιτική αγοράς, όπως έγινε στην περιοχή του Κινίου, είτε νοικίασης είτε διαμόρφωση ελεύθερων χώρων, στάθμευσης κοντά στις παραλίες, με αποτέλεσμα να προσθεθούν επιπλέον πολυστάθμευση σε όλο το νησί. Επιδιώξαμε την εμπίστευση της προσβασιμότητας του νησί μας και αυτό χαρακτήρισε αποφάσεις που μας αφορούν, επαφορούσαν την πρόσβαση των ατόμων με αναπηρία, είτε στις παραλίες, είτε στο ιστορικό κέντρο της Ευούπολης, με το έργο στα μυθιστήρια του εμπορίου, είτε στο μεσογειακό οικισμό Σανοσίου και την προμήθεια Νοβατορίνου. Η δημιουργία αυτή συνδυάστηκε και προβλήθηκε στο πλαίσιο πρόθεση του νησιού μας του τουριστικού προορισμού και τάχθηκε στο σχέδιο διαχείρισης προορισμού ανάπτυξης της ταυτότητας της Σύρου και δημιουργία εκκλησιακής ταυτότητας, το οποίο παραδίδουμε. Ένα σχέδιο που έχει ορίσματα πενταετίας και αποτελεί τον πιλότο της τουριστικής ανάπτυξης του νησιού με αντίστοιχη σύμβαση συνεργασίας και υποστήριξης με εταιρεία πρόθεσης προβολής του νησιού μας. Επίσης, ολοκληρώσαμε την ψηφιοποίηση μέρους του αρχείου της Δημοκρατίας Βιβλιοθήκης και συγκεκριμένα μέρους του κύκλου του 19ου αιώνα. Αναφορικά με το ανθρώπινο δυναμικό του Δήμου μας, προχωρήσαμε στη μεταφορά του προσωπικού του ΔΑΠ ΝΕΑ από το Πολυδύναμο Κέντρο Κυκλάδου στο Μέσο Δήμο, ενώ έγιναν όλες οι απαραίτητες ενέργειες για την έκθεση 26 θέσεων του Μνήμου Καλλίνων. Προχωρήσαμε σε επισκευές υπηρεσίες και ενεργειακές ρυθμίσεις, σχολικών κτηρίων, σημαντικών δημόσιων κτηρίων, δημοτικών ακινήτων, πολιτιστικών χώρων και Μηχανικό Μουσείο Θέατρο Απόλλων. Αντίστοιχα, είχε παρεμβάσει και την άσκηση τη κοινότητα τόσο σε δημόσια όσο και σε ιδιωτικά κίνητα. Επιχειρήσαμε να βελτιώσουμε τη λειτουργία τη υπηρεσία καθαριότητα, εξασφαλίζοντα χρηματοδοτήσει που ενίσχυσαν την υπηρεσία με την αγορά νέων οχημάτων και την εγκατάσταση εξοπλισμού συστημάτων πληθυσσόμενων κάτω. Ταυτόχρονα, ενδεκάθηκε η λειτουργία τη ανακύκλωση σε νέα ρεύματα και ενεργοποιήθηκε περαιτέρω το σκέλο τη ανταποκριτική ανακύκλωση. Σημαντική επιλογή ήταν η επαναχρωθέτηση και δημοποίηση τη μαρίνα θέση του Καρδιντάλη και η ολοκλήρωση του Western Track του Λιμανίου της Ευούπολης, για το οποίο πρέπει να προχωρήσουμε σε σχετικές διαδικαστικές ενέργειες και την ένωσή του, ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί το λιμάνι μας. Επιπλέον, πραγματοποιήθηκε η μελέτη βελτίωσης πρόσβασης στις γενικές αίρες όλων του Φίνικα και προχώρησε η υπογραφή σύμβαση για την υλοποίηση του έργου και προβλεπόμενη ολοκλήρωση του το Μάιο του 2024. Τέλος, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της πανδημίας, η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας και οι Σχολικές Επιτροπές, καθώς και η Κοινωνική Υπηρεσία, στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων, προλαμβάνοντας και επιλύοντας προβλήματα. Πιστεύω ότι αφήνουμε στο Δήμο μας μια πλούσια παρακαταθήκη. Συνολικά οι μελέτες και έργα που έχουν προκληθεί και που βρίσκονται σε εξέλιξη ή υποδημοκράτηση ξεπερνούν τα 50 εκατομμύρια ευρώ. Η επόμενη δημοτική αρχή θα είναι σε θέση να προχωρήσει σε ενέργειες που ενδεχομένως, αν γίνει, δεν έχουν το περιθώριο να υλοποιήσουν. Ο επόμενος προϋπολογισμός αναμένεται να ξεκινήσει με ένα χρηματικό υπόλοιπο που θα ξεπερνάει τα 7 εκατομμύρια ευρώ και ένα συνδυασμό
τουλάχιστον τα επόμενα δύο χρόνια και να βάλει ό,τι να σημαντικά έργα που δίνουν ένα σημαντικό χρονικό περιθώριο στη νέα δημοτική αρχή να οργανώσουν τον καλύτερο δυνατό τρόπο τους δικούς της σχεδιασμούς και προτεραιότητες. Επιτρέψτε μου μια αναφορά στα πιο σημαντικά από αυτά, τα οποία θα περιλαμβάνονται στις δράσεις του Δήμου των Ελληνικών Εκπροσώπων τα επόμενα χρόνια. Μελέτες που έχουν αντιμετωπίσει σημαντικά προβλήματα του νησιού μας, όπως η μελέτη της εργασίας αποβλήτων και επέκταση φυσικά, μελέτη για την επέκταση του προστασίου αφαράκτου εγκομβολής, μελέτη για την εγκατάσταση από τον πολιτευτικό ρισκοπό, αφενός την υπάρχει θεωρού και αφετέρου και μείωση του κόστου παραγωγής. Μελέτη για την κατασκευή της οπλισμών καταστάσεων των καταφυγείων μετά από τον ζώο συντροφιάς με την στρατισμένη χρηματοδότηση 380.000 ευρώ. Αντίστοιχα, σημαντικές είναι έντονες μελέτες ιδιότητας αξίας, όπως η αποκατάσταση της εξέδρας μουσικής στην πλατεία Νιαούη, μελέτη για τη συντήρηση και αποκατάσταση τεσσάρων τεχνών μνημείων στον αυσοδείο του Ιδιωτικού και η μελέτη για την ικανοποιητοποίηση της εξέδρας του Ιδιωτικού. Επιπλέον, είναι έτοιμα να υλοποιήσει το μέσο επόμενο διάστημα πολύ σημαντικά έργα. Καταρχάς, με τον ορισμό των δικαστικών παραχώρησεων του στρατοπέδου, οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου μας έχουν έτοιμη μελέτη διαχωρισμού του μελετικού στρατοπέδου από το παραχωρούμενο χώρο στο Δήμο και είναι έτοιμα να τέθει η υπογράφηση ώστε άμεσα να γίνει υπογράφηση του έργου για την ολοκλήρωση μεταγραφή στο κλιματολόγιο και παράλληλα με εξασφαλισμένη δυνατότητα χρηματοδότηση από ίδιου χώρου του Δήμου ύψου 700.000 ευρώ για την ολοκλήρωση του έργου. Το έργο είναι την αποκατάσταση των όψεων του Δημαρχείου, με υπολογισμό 2.200.000 ευρώ. Η προκήρυξη του διαγωνισμού είναι συντηρή σε εξέλιξη και ολοκληρώνεται στις 15 Ιανουαρίου, όπου έχει οριστεί η κατεδοχή ημερομηνία για την κατάσταση προσφορά του ζωολάβου. Το έργο που έχει συνασιοποιηθεί βρίσκεται στην εξέλιξη και αφορά τη βελτίωση των δημοτικών οδών, με χρηματοδότηση του Υπουργείου Εσωτερικών ύψου 2 εκατομμυρίων ευρώ. Το έργο τη υποδιοποίηση του Διοικητικού Φροντισμού του Ιστορικού Κέντρου τη Ερμούπολη με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση 2,5 εκατομμυρίων ευρώ για το πρόγραμμα του Μουσείου των Διευθυντήσεων. Προμήθηκε την αγορά δύο μιλιμπά και οχημάτων με ηλεκτροκίνηση ύψου 1,5 εκατομμυρίων 400.000 ευρώ. Το ολοκληρωμένο σχέδιο στρατηγική δρόση μεταστική ανάπτυξη ύψου 15 εκατομμυρίων ευρώ και παρεμβάσει πράσινη ανάπτυξη αναπλάσει του παιδιών την όψη του κλίματο τη πόλη και κοινωνικέ παρεμβάσει. Κλείνοντα, θα ήθελα να ευχαριστήσω του κυβερνητικού παράγοντε, την Περιφερειάρχη και το Εθνικό Αντιπεριφερειάρχη, του συνεργάτε τη δημοτική μου ομάδα, αντιδημάρχου, τεταλμένου και δημοτικού συμβούλου, αλλά και όλου του δημοτικού συμβούλου και του συνεργάτε εργαζόμενου τη υπηρεσία του Δήμου μα, για την κυκλοδομητική συνεργασία αυτά τα τέσσερα χρόνια τη εμπειρία μα. Στη νέα δημοτική αρχή, έχουμε δύναμη την επιτυχία του έργου μα, γιατί πιστεύω ότι η επιτυχία τη δημοτική αρχή σημαίνει ανάπτυξη και πρόοδο. Καλή σα αρχή, επιτρέψετε να προσκαλέσω στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό, εφόσον το επιθυμείτε ασφαλώς, τον πληρωτή Υπουργό Εσωτερικών, κ. Θεόδωρο Λιβάνιο, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του. Παρακαλώ, θα δώσω σε εσάς. Θα είμαι σύντομο χαιρετισμένα και σε εσάς, έτσι κι αλλιώς. Συγχαρητήρια σε όσους εκλεγήσατε, καλή δύναμη και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους συμμετείχαν στις πολιτικές εκλογές σας έτος, αν τα κατάφεραν ή όχι. Νομίζω ότι αυτό που μας ενώνει είναι η αγάπη για τον τόπο και πέρα από τις διαφορετικές προτάσεις που καταθέτουν τα διαφορετικά προγράμματα, νομίζω ότι αφορμένοι είναι ότι όλοι θέλουμε ένα καλύτερο αύριο για το νησί μας, για τον τόπο που κατοικούμε. Αγαπητέ μου Δήμαρχε, ακούγοντας την τελευταία σου απομόσχευση που προστάτησε ο Σεβασμιώτατος, αισθανόμουν ότι δεν είναι μια ειδική διαδικασία, αλλά μια ουσιαστική. Ανέλαβε σήμερα μια βαριά δέσμευση. Μια βαριά δέσμευση απέναντι στους κατοίκους του νησιού, να αγωνιστείς, να δουλέψεις σκληρά μέσα στην ομάδα σου προκειμένου να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Θα έχουν εύκολες μέρες, θα έχουν δύσκολες μέρες. Νομίζω ότι με προσπάθεια, με πίστη, με σχέδιο, με όραμα, υπάρχουν γνώση, υπάρχουν ικανότητα να προχωρήσει το σχέδιο. Όσο υπάρχουν 5 χρόνια μπροστά, που είναι ένας άφορος χρόνος για να υλοποιηθεί το έργο. Κάποιες στιγμές θα παρακαλούσα να έρθει πιο νωρίς οι εκλογές. Κάποιες στιγμές που λες να προλαβαίνεις. Εγώ θέλω να πω ότι η Μισοσχολείο θα μας αντίληπτα, ιδίως για τα νησιά, για τα νησιά όπως εσύ, όπως μεγάλη νησιά, στη χαρά να είσαι πρώτος πολίτης ενός Δήμου, ενός όμορφου νησιού, ενός νησιού με ελληνική ταυτότητα, ενός νησιού που χαίρεσαι και βλέπεις χριστιανούς, ορθόδοξους χριστιανούς καθολικούς να βρίσκονται μαζί, να συγκριμάζονται.
κάθουν να δημιουργούν μαζί και όπου σε μας είναι ο Επίσκοπος είναι εδώ σήμερα μαζί μας. Καλή θητεία, καλή δύναμη και εύχομαι κάθε μέρα που θα σημερώνω να είναι καλύτερα από την προηγούμενη συντροφιά. Καλησπέρα για μένα. Τα λόγια που ακούσαμε σήμερα όλοι μας ήταν υπέροχα. Συστά, γεμάτα αγάπη, αισιοδοξία, δύναμη για δημιουργία, για έργο, λόγια γεμάτα όραμα. Σε βάση όμως ακούσαμε σήμερα λόγια αγάπης, λόγια τα οποία δείχνουν το ήθος των ανθρώπων που ζουν στην Ισία, το ήθος των ανθρώπων που είναι εδώ σήμερα μεσημένοι, οι οποίοι είναι έτοιμοι να παράγουν πολιτική και έργο για το νησί, για την βελτίωση της καθημερινότητας του κατοίκων Ισίας και όλων των κατοίκων βέβαια του Κυκλάδου. Εγώ από την πλευρά μου θέλω να πω ότι σαν υφυπουργός εθνικής πολιτικής, το Υπουργείο Ναυτιλίας και εθνικής πολιτικής είναι δίπλα σας και κοντά σας, μαζί θα δουλέψουμε, μαζί θα εργαστούμε δήμαρχε και όλα τα στελέχη του πρώτου βαθμού, αλλά και με τον Περιφερειακό Υπουργό Δασμάκο, τον άνθρωπό μας, τον άνθρωπο πραγματικά έχει αγκαλιάσει τα νησιά του Αιγαίου μας, τα νησιά της περιφέρειας του Αιγαίου και όλα τα νησιά που έχει δώσει ένα τεράστιο έργο. Ένα τεράστιο έργο. Οι διάφορες φορές θα λέγανε πραγματικά φίλος και αδελφός ο Δασμάκος, είμαι χαρούμενος που έδωσε σήμερα γιατί θα συνεχίσω κοντά του. Είμαι το 12 ξανά εδώ, ήταν ο Κίσης και πρώτη φορά Περιφερειάρχης. Ήταν μεγάλη τιμή για μας για το αποτέλεσμα αυτό το οποίο ήταν πραγματικά υπέροχο. Υπέροχο γιατί ήταν το μερό του έργου που έγινε και γίνεται καθημερινά. Δηλαδή, Δήμαρχε, εσείς τα στελέχη σας και η προηγούμενη διοίκηση βέβαια, η προηγούμενη δημοτική αρχή αλλά και η καινούργια, σήμερα όλοι εδώ, κάτω από τις εκλογές του Αιγαίου, είπατε ότι θα δουλέψουμε για το νησί Ισίου. Και αυτό θέλω να κάνουμε. Με συνεργασία, με διάθεση δουλειά, το γραφείο το δικό μας, το Υπουργείο είναι ανοιχτό για εσάς, για να προχωρήσουμε μπροστά γρήγορα τα έργα που πρέπει να γίνουν έτσι ώστε η καθημερινότητα του νησιού να είναι για όλους καλύτερη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό έργο, καλή συνέχεια. Για να φέρουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα για τις περιφέρειές μας.
ότι ο χώρος αυτοδιοίκησης είναι ο πιο δύσκολος για να υπηρετήσει κάποιος στην πολιτική ζωή. Και ειδικά ο πρώτος ευρωπαϊκός, το βλέπετε, δεν γράφεται, λέγεται σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει εύκολος χώρος. Κάθε χώρος έχει τις δικές του προκλήσεις, προβλήματα, δυσκολίες. Και ο χώρος αυτοδιοίκησης έχει τα δικά του. Όμως, για μένα είναι ένας χώρος εξαιρετικά προνομιακός. Γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να εφαρμόσεις δικό σου σχέδιο. Ή, για να είμαστε ακριβείς και σωστοί, είναι και ο Υπουργός παρόν, και δικό σου σχέδιο, κύριε Υπουργέ Στρεφό. Λοιπόν, το μισθό δεν είναι πάντα έτσι. Δηλαδή, και λίγο, είναι ένα νούμερο παραπάνω. Λοιπόν, και δικό σου σχέδιο. Φτάνει να έχεις. Φτάνει να έχεις δικό σου σχέδιο. Είναι μεγάλη αλήθεια. Όταν μπαίνεις σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, να έχεις την αγάπη, να έχεις την όρεξη, πάνω απ' όλα, μην ψάχνεις πάντα το άλοθη του σχεδίου που άλλοι, ως όφυλα, στο βαθμό που αυτοί υπηρετούν στη δημόσια διοίκηση, όφυλα να έχουν το δικό τους σχεδιασμό. Πάνω απ' όλα, οφείλεις να έχεις τον δικό σου. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Γρηγόρη Παπά, γιατί σταθερή, συνεχή διάθεσή του, ειλικρινή διάθεσή του για συνεργασία. Για συνεργασία η οποία απέδωσε στην πράξη, έφερε αποτελέσματα. Στο Νότιο Αιγαίο θέλω να σας πω ότι. Είμαστε καλά. Συνήθως θα τα χρεώνουν σε μένα. Τώρα έχει ο άλλος έτσι. Λοιπόν, έλεγα ότι θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Νίκολη Παπάρα, γιατί ήταν πάντα εκεί. Πρόθυμος με μια εξαιρετικά ειλικρινή διάθεση για συνεργασία. Το Νότιο Αιγαίο λοιπόν είχε σχέδιο, έχει σχέδιο και οι επιδόσεις του Νότιου Αιγαίου στηρίζονται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, στον βαθμό συνεργασίας των πολιτικών δυνάμεων όλων, του πρώτου και του δεύτερου βαθμού. Το έχουμε πετύχει αυτό, είναι αλήθεια. Φτάνει μόνο αυτό, είναι ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός, αλλά είναι και τα μέλη της κυβέρνησης, στα οποία συχνά καταφεύγουμε για να βρούμε την λύση σε αρκετά ζητήματα. Σήμερα είναι μαζί μας δύο άνθρωποι που αποδεδειγμένα έχουν σταθεί δίπλα στην ιστορική Ελλάδα, που θα πω ειδικά για τα δικά μας νησιά, με πάρα πολύ αγάπη και πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γνωρίζουν ο ένας εκλογική του περιφέρειας, εκλέγεται ο υπουργό
Άρα είναι πάρα πολλά τα συστήματα. Ο Παναγιώτης, υπουργός εσωτερικών, κύριος Σουκλιμάνιος, δεν υπήρξε ζήτημα που να αφορά τα νησιά και να μην είχε ρόλο. Είτε ήταν αρμοδιότητά του αυστηρά διοικητική αρμοδιότητά του, είτε όχι, και θέλω να του ευχαριστήσω. Δήμαρχε Αλέξη Αθανασίου. 100 μέτρα από εδώ είναι ένα κτίριο διάβαση τη περιφέρεια, στο οποίο θα βρει συμμάχου, αγάπη, όρεξη για δουλειά και για δημιουργία. Νομίζω ότι το ξέρει αυτό από την παρουσία σου στην πολιτική ζωή αλλά και την επαγγελματική σου σταδιοδρομία. Είχε ειδικό κόστο από το οποίο μπορούσε να έχει εικόνα αυτή. Να πω ότι είναι η πρώτη ορκομοσία του Νομικού Συμβουλίου που καταφέρνω να παρευρεθώ, γιατί είναι εξαιρετικά δυνητική περίοδο για την κλίνη του ΕΣΠΑ 2014-2020. Έτσι, σε δύο μόνο ορκομοσίες, σήμερα εδώ, Δημοτικών Αρχών, στην ΣΥΡΟ και την Παρασκευή, στην ορκομοσία της Νέας Δημοτικής Αρχής, του κ. Κολιάδη, που είναι ο Δημάρχος Ρόδου, που είναι μαζί μας. Και θέλω να πω μέσα από αυτούς τους δημάρχους των δύο πρωτεύουσων, την Ελλάδα και τον Ρεγανούς, μέσω του κ. Αθανασίου και του κ. Κολιάδη, σε όλο τον πρώτο βαθμό. Είμαστε και θα παραμείνουμε εξαιρετικά ανθεκτικοί σε βάση φύσεως δυσκολίες, ακόμα πιο εξαιρετικά πρόθυμοι να δουλέψουμε μαζί σας για τον κοινό στόχο. Συγγνώμη και ναι, είδα και άλλο δημοτικό. Δημάρχος Τίνου. Συγχαρητήρια, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, για να δουλέψουμε μαζί, να υπηρετήσουμε τον κοινό στόχο. Θέλει ισορροπία, θέλει όρεξη, θέλει καθαρό μυαλό. Θέλει να φύγεις μακριά από τις παλιές πολιτικές σχολές της πολιτιάς και να έχεις μια καθαρή πολιτική με ένα καθαρό δρόμο να κοιτάς μόνο μπροστά. Κάθε καλό, μόνο καλές ειδήσεις στην ιδέα σου, Δήμαρχε Αθανασίου, είμαστε δίπλα σας. Αίσθημα ευθύνης, συνεργασία. Είναι η συνταγή της επιτυχίας. Αλέξη, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία σε όλους, με υγεία και δύναμη, να απορριφθούν όλοι μαζί και το καλό του νησιού για το καλό του Νοτιού Αιγαίου. Καλή επιτυχία.
και επί της γης ειρήνη. Ανταυτού όμως, το παραγωγός, και είναι η κατάσταση που κρατεί. Πρόσφατα βγήκε μια μεγάλη κατασκευάστρια εταιρεία πυρομαχικών στη Σκανδίνα ότι έχουν παγκόσμια έλλειψη πυρήφανες. Παρότι λείπει το παρότι και λείπει το παρότι και γιατί πήγαν όλοι οι ίδιοι στους εργάτες. Λείπει το παρότι γιατί αυτή τη στιγμή μένονται πόλεμοι. Μένονται πόλεμοι στην εργασία. Το ξέρετε. Ναι, αυτό το κάτσε να δεις είναι το θέμα. Το κάτσε να δεις είναι που φοβόμαστε. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό το λέμε τώρα έτσι, γιατί ακριβώς. Βγήκε τώρα και ο κ. Νανιάχου που λείπει και λέει εμείς θα πάμε τον πόλεμο μέχρι την απόλυτη νίκη. Και να σου πω κάτι, αυτό σε έναν άνθρωπο ο οποίος λίγο νοιάζεται, λίγο ενδιαφέρεται, λίγο βλέπει, καταλαβαίνει παραδειώτα μέσα σε ένα μήνα και κάτι. Έχουμε 19.000 νεκρούς Παλαιστίνιους, από τους οποίους περίπου το 70% είναι παιδιά και γυναίκες. Όταν μέρα πρόσφερε μετανάστες σήμερα, με 1,9 εκατομμύρια εκτοπισμένους στην Παλαιστίνη, τα 2,3 κατοίκους της Γάζας. Καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε. Στο μήνα λέω ότι κάτσε και λες όπως μια περιοχή ορκομοσίας. Κι όμως, έτσι και οι δημοτικές αρχές και οι περιφερειακές αρχές έχουν και ευθύνη για αυτά. Δεν ήρθαν μόνοι τους. Και αυτά πρέπει να τα λέμε. Γιατί και εδώ πέρα έχουμε κρατήσεις τον ΗΠΑ, οι οποίες έχουν πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Και τα λέω εγώ, και τον ίδιο τον πρώην πρέσβη τον είπα. Θα μου πει ξεκάθαρα ποιο είναι ο ρόλο αυτών των επενδύσεων. Γι' αυτό λοιπόν και την επόμενη φορά που θα έχουν τι χαρακτήρε των προσφύγων, που θα έρχονται αυτοί οι κατεργμένοι άνθρωποι στι παραλίε που θα ζητάνε άσυλο, να μην λέμε μόνο ότι μα καταστρέφουν οι κοινωνικού και οι προϊόντου, αλλά να βλέπουμε να χωροσκοπούμε και τι ευθύνε που έχει ο καθένα μα για την πολιτική που θα γνώσουμε. Και εμεί θα το πούμε και από αυτό το βήμα και με αφορμή και αυτό το βήμα ότι είμαστε αλληλέγγυοι το λαό της Παλαιστίνης, ένα λαό που παλεύει απέναντι στην 70χρονη κατοχή, ένα λαό που έχει κάθε δικαίωμα να παλεύει ακόμα και με τα όπλα απέναντι στην κατοχή για να αποκτήσει την πατρίδα που τους θέλουν. Και πέρα από αυτό τώρα έχουμε τις δικά μας. Δεν θα πάρει στην απόψη. Εντάξει. Λοιπόν, θα είναι μια πενταετία δύσκολη, λέμε. Έτσι, θα είναι μια πενταετία δύσκολη, γιατί αυτό βλέπουμε και αυτό είναι και πήρα όλο το προηγούμενο διάστημα. Ότι πάμε δυστυχώς σε μια κατηφόρα. Και το λέμε αυτό γιατί βλέπουμε ότι ήδη πριν ακόμα αναλάβει η Δημοτική Αρχή υπάρχουν πάρα πολλές καυτές παντάτες σε τοπικό επίπεδο, τις οποίες καλείται να αντιμετωπίσει η Δημοτική Αρχή, καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε στη Νέα Δημοτική Εκκλησία, όπως είναι η ΔΕΙΑ, η συμβόλευση, παπακατάκηση, ψηφοφόρησα, όπως είναι φυσικά ο στελέχος που χρηματοδότησε με τις μεγάλες ηλικίες για το Δήμο μας και τι μπορεί να κάνει ο Δήμος για να καλύψει ακριβώς τις ανάγκες του Δημοσίου. Γι' αυτό είναι ένα αρκετιστικό πράγμα, γιατί ο γάμο που εγκίνησε τώρα που τρέχει. Ένα μόνο πράγμα. Οι ανάγκες μας είναι τα κενά, αυτή είναι τα στερεγίδια, δηλαδή με τα δύο χρόνια. Είναι αυτά. Αυτά λοιπόν είναι τα μεγάλα ζητήματα που θα καλύψουμε να αντιμετωπίσουμε στην επόμενη δημοτική. Και εμείς λέμε ότι ο ρόλος της Εκκλησίας όλα αυτά τα χρόνια είναι ξεκάθαρος ποιος είναι και που θέλουμε να πάει και τι θέλουμε να κάνουμε. Εμείς ούτε θελοί είμαστε να επιλέγουμε στα νερά της τοπικής αυτοδιοίκησης, της τοπικής διοίκησης όπως θέλετε, ούτε τα ούτε γλάστερς είμαστε και πρόσωπο δημοκρατίας σε ένα καθεστώς λειτουργίας της τοπικής διοίκησης, το οποίο δυστυχώς γίνεται όλο και λιγότερο δημοκρατικό, πλησιάζει όλο και περισσότερο στην αρχή του ενόχου του αγρός και λιγότερο στην συμμετοχικότητα και στην δημοκρατική λειτουργία. Θα δούμε όλα αυτά, μας μπορεί να σχολάσει όλα αυτά. Εμείς αυτό που θέλουμε και αυτό που εγγυόμαστε να κάνουμε είναι ότι θα είμαστε εδώ πέρα, θα είμαστε μέσα και έτσι από το Δημοτικό Συμβούλιο να προσπαθήσουμε να οργανώσουμε τη δυσαρέσκεια που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο και που εκφράζεται ο κύριος τρόπος για ζητήματα τόσο που αφορούν το Δήμο, όσο και που δεν αφορούν, δεν είναι στις τυπικές ευθύνες του Δήμου, όμως μας αφορούν όλους μας. Και εδώ, και με αφορμή που είναι και πρόσωποι της κυβέρνησης, εμείς θέλουμε και ζητάμε απαντήσεις. Είμαστε 18 του Δεκέμβρη. Και θυμάμαι στην προηγούμενη σύσκεψη που είχε με αφορμή, με κάλεσμα το εργαζομένο του νοσοκομείου, είχε υποθεί πως τέλος Νοέμβρη θα έχουμε πίσω το ελικόπτερο του ΕΚΑΦ. Δεν έχουμε ελικόπτερο του ΕΚΑΦ. Είμαστε νοσοκομείο. Καλές συνεκέρχες, τις θέλουμε
αλλά θέλω και απαντήσει σε αυτά τα ζητήματα, στο κομμάτι της πρωτοκολλίας, από την Ευρώπη και την Ελλάδα σε μικρά. Όλα αυτά λοιπόν είναι μεγάλα ζητήματα. Και γι' αυτό εμείς θα λέμε επίσης να συνεχίσουμε και με τις δυνάμεις τους περισσότερους που μας έδωσαν, που θα ευρωπαϊστούν πάρα πολύ σε αυτές τις εκλογές, είναι το στίγμα μας, γιατί λέμε ότι όποιες λύσεις θα δοθούν, δεν θα δοθούν μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο, θα δοθούν από όλους εσάς, από εμάς, από τον κόσμο. Αυτός έχει τη δυναμική, αυτός έχει τη δυνατότητα να αλλάξει τα πράγματα. Και εμάς εδώ ο ρόλος μας είναι ακριβώς αυτός. Να ανοίγουμε ρομές στο αφήγημα του Κυριακή, να μπει περισσότερο φως της ελπίδας, λέμε να αναπτύξουν περισσότερα τα κύφαλα, να αναπτυχθεί ακόμα περισσότερο η οργανωμένη αμφισβήτηση και την επίθεση. Ευχαριστώ πολύ. Ολοκληρώνουμε τον κύκλο των χαιρετισμών. Θα παρακαλέσω τον κύριο Νίκο Αλβανόπουλο, βεβαίως. Η Βαΐ της Δημοτικής Παράταξης Σύρος εξ αρχής. Κύριε Αλβανόπουλο, έχετε το λόγο. Γεια σας. Ένα λεπτό μόνο. Καταρχάς να πω ότι συμφωνώ με τον προηγούμενο κριτή για το θέμα των μίζων που έδωσα. Έχουμε αυτή τη στιγμή ένα πόλεμο στην γειτονιά και ότι όλοι ως πολίτες, ως αιρετοί, μέσα στα συμβούλια και στον δρόμο μπορούμε να αγωνιστούμε για να σταματήσει ο πόλεμος, να σταματήσουμε να σκοτώνουμε άμαχοι και νέα παιδιά, ειδικά παιδιά, και να υπάρξει μια ασφαλεσύνη ανεξάρτητη με την κυριαρχία. Ως προς το συγκεκριμένο θέμα σήμερα, να κάνω μόνο μία ευχή στο λαό της Σύρου. Να φανούμε όλοι εμείς, ο εκλεγμένος Δήμαρχος και οι πολύ εκλεγμένοι σύμβουλοι, αντάξει της εμπιστοσύνης που μας έδειξε. Να δείξουμε μία έφεση στη μελέτη των δύσκολων θεμάτων που φτάνουν στο Δημοτικό Συμβούλιο και φυσικά της ιστορίας του νησιού μας, να επιδείξουμε ορθή κρίση και ιδιαίτερα θάρρος όταν η ορθή μας κρίση έρχεται σε αντίθεση.